Σήμερα θα παίξουμε. Σήμερα θα παίξουμε Smackdown, Here Comes the Pain. Θα πάρουμε μερικούς παίκτες που έχουμε φτιάξει εμείς. Εδώ θα πάρουμε τον Rey Mysterio. Εδώ θα βάλουμε έναν άλλο που έχουμε φτιάξει εμείς, τον Shotgun. Πρέπει να το βρούμε λίγο μακριά. Άτος, Shotgun. Θα το γεμίσουμε μόνο 2, δεν θέλουμε να πάμε πολύ ξύλο. Εδώ θα βάλουμε τον Shelton Benjamin, συγγνώμη. Θα βάλουμε και σε αυτόν μόνο 2. Εδώ πέρα θα βάλουμε τον Charlie Haas, που είναι μαζί με τον Shelton Benjamin. Όλοι τους θα βρούμε, το περάσαμε. Θα βάλουμε στο ροά. Λοιπόν, θα περιμένουμε λίγο να δεχτούν οι χαρακτήρες που έχουν δημιουργηθεί. Για να δούμε τους χαρακτήρες μας. Όπως εδώ είναι ο Shotgun που βλέπετε που βγήκε τώρα. Τώρα βγήκε ο Λεωνάρντο. Και τώρα βγαίνει και ο Αντρέι. Είμαστε 2 παίκτες και ένας παίκτης στο κομπιούτερ. Ο Rey Mysterio παίζει μέσα και εγώ με τον άλλο παίκτη είμαστε για τα χέρια. Οι κανόνες του παιχνιδιού είναι να παίρνουμε καρέγκλες, δεν έχουμε THQ, δεν έχουμε ούτε give up, τίποτα από αυτά. Απλά πολύ δυνατό ξύλο. Τώρα βγαίνει ο Rey Mysterio. Θα βγει ο Rey Mysterio, αλλά θα μπορέσουμε να το δούμε για κάποιο πρόβλημα που έχουμε. Είναι με στη μαύρη ζώνη, βλέπω. Τώρα βγαίνουμε εμείς. Είμαστε ομάδα με το παιδί εδώ, έχουμε φτιάξει μια ομάδα. Είναι το βίντεο που παίζουμε, το έχουμε κάνει κάπως από το The Rock. Η ομάδα μας λέγεται Team in Ring. Δεν είναι αυτή φυσικά. Είναι το βίντεο. Τώρα σε λίγο θα δείτε και το πραγματικό, το πόσο ωραία βγαίνουμε. Αυτοί είμαστε λοιπόν. Team in Ring. Τώρα θα βγει ο Shotgun, τον οποίο δεν θα μπορούμε να δούμε. Τώρα βγαίνει ο Shotgun, αλλά πρέπει να μπορούμε να το δούμε. Τώρα βγαίνει ο Shelton Benjamin με τον Charlie Haas. Now loading λοιπόν για να ξεκινήσει το παιχνίδι. Καλή μας επιτυχία, πάμε, έλα, δυνατά, αντί.
Γκόι. Βάλε καλά, μαλάκα. Κάτσε και έτσι. Σαν κόντεκ με γύρω πίσω. Κάτσε. Ξεκίνησε το παιχνίδι. Ωραία μαλλιά. Οι κανόνες είπαμε του και πριν ότι μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Εγώ θα προσπαθήσω εδώ να πάρω τη σκάλα. Αν μου το αφήσουν οι κανόνες. Ο φίλος μου εδώ πήρε μια καρέκλα. Μες μου και εμένα μία. Πολύ ωραία. Μένουμε στο ring για τη μεγάλη μονομαχία. Και τους δύο μαζί. Αυτό είναι καταπληκτικό. Ο διευθυντής μας αγάπησε. Ποιος ο διευθυντής όμως, Το 619, το 619 λοιπόν, το γνωστό του Rey Mysterio. Πολύ καλό και πιστεύω ότι έχουμε την νίκη στο τσεπάκι μας. Και εγώ κάτι εδώ άρπαξα. Δεν ξέρω τι λέω να άρπαξα. Α, ένα σφυρί είναι. Για την ακρίβεια βαριοπούλα. Αυτός θα πει πραγματικός αγώνας. Καταπληκτικό αυτό που γίνεται. Oh, Smackdown του Rey Mysterio ή του Άντι Μπράι, παρακαλώ. Ο Σουλγκάνς εδώ νομίζω ότι τρώει ξύλο. Άντι Smackdown. Τους έχουμε κοκκινήσει λίγο. Πάλι το 619 του Rey Mysterio. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει. Καταπληκτικό αυτό που έκανα εγώ τώρα. Αυτό θα πει πραγματικό ξύλο. Ο φίλος του έχει πάρει τη σκάλα και του φέρνει στο κεφάλι. Το παιχνίδι τέλειωσε, νικήσαμε. Αυτό θα πει πραγματικός αγώνας. Yeah! Μπράβο Ράντι. Shotgun. Rey Mysterio. Ευχαριστούμε πολύ.